καλά. Μπράβο ρε Άγγελε. Μέσα από ένα πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δεδομένα εγχείρημα, δύο αθλητές του καγιάκ, ο Άγγελος Χριστοφίδης και ο Κώστας Μανατάκης, μετέφεραν το μήνυμα του χαμόγελου. Κάναμε αυτό το ταξίδι για να χαμογελάσει ένα παιδί, έστω. Θα είναι για μας πολύ μεγάλη ευτυχία ένα παιδάκι να σταθεί ξανά στα πόδια του και να περάσει πολλά ανέμελα καλοκαίρια από εδώ και στο εξής. Και η δεύτερη φορά που έκλαψα ήταν όταν σε ένα ξενοδοχείο στην Τίνο, μία γιαγιά ηλικιωμένη ξένη, όταν της είπαμε τι κάνουμε, βγάζει 50 ευρώ και μας λέει πάρτε τα για το χαμόγελο του παιδιού. Θέλει πολύ μεγάλη καρδιά να γίνει αυτό το ταξίδι, πολύ μεγάλη ψυχή, ένα πολύ μεγάλο μπράβο στα παιδιά, συγχαρητήρια, πέρα από κάποια ηλικία και οτιδήποτε, ένα πολύ μεγάλο μπράβο και μια πολύ μεγάλη ψυχή για τα παιδιά. Μπράβο τους και πάλι. Αφιερωμένο στο χαμόγελο του παιδιού, ο πρώτος διάπλους Αιγαίου με καγιάκ ξεκίνησε στις 22 Μαΐου με αφετηρία την Ερέτρια. Οι δύο αθλητές καγιάκ πέρασαν από τα νέα στήρα την Κάριστο, την Άνδρο, την Τίνο, την Μύκονο, την Άξο, την Ήο, την Θήρα, την Χριστιανή, την Δία με τελικό προορισμό το Ηράκλειο, όπου πολίτες τους επεφύλαξαν θερμή υποδοχή. Τους ανθρώπους που συναντούσαμε στα λιμάνια μετά από τόσες ώρες στη θάλασσα, είναι πολύ σημαντικό εκεί που θα πιάσει στεριά να βρεις έναν άνθρωπο να μιλήσεις. Τα μέρη τα οποία είδαμε, τα μέρη που επισκεφθήκαμε, μοναδικής ομορφιάς. Κοιτάξτε, σε ένα τέτοιο ταξίδι συναντάς όλους τους καιρούς. Από το πιο δύσκολο μέχρι το πιο απλό. Εμείς τα συναντήσαμε όλα. Περάσαμε δυσκολίες, περάσαμε κινδύνους, θα μπορούσα να πω. Και γι' αυτό σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω: μην δοκιμάσει κανείς να κάνει κάτι τέτοιο μόνος του, με τέτοιο σκάφος. Ξέρω τις εμπειρίες τους και όλα αυτά που συναντούν. Ακόμα τους δίνω συγχαρητήρια και θα τους βοηθήσουμε όσο μπορούμε γιατί αξίζει τον κόπο. Παρά τις δυσκολίες του εγχειρήματος, δεν το έβαλαν κάτω, αφού ο κοινωνικός αυτός σκοπός τους έδινε δύναμη να συνεχίσουν. Για την ενίσχυση του χαμόγελου του παιδιού, δύο εθελοντές κοπηλάτες διέσχισαν 250 ναυτικά μίλια με μόνη τους συντροφιά τα κουπιά. Στέλνουν το μήνυμα της κοινωνικής αλληλεγγύης, το μήνυμα του χαμόγελου. Έχει όμως ένα τέτοιο ταξίδι, έχει και πάρα πολλές απογοητεύσεις. 2 φορές φτάσαμε πολύ κοντά στην εγκατάλειψη, αλλά πάντα έχοντας στο μυαλό μας το σκοπό για τον οποίο γινόταν, παίρναμε δύναμη και συνεχίζαμε. Σαν τη λογιά σε μια δουλειά, όρτσα και μη φοβάσαι. Αμόλα την νιώτη σου και μην την ελπάσαι. Αυτό το μήνυμα είναι προς όλους. Οι δύο αθλητές καγιάκ εκφράζουν την ικανοποίησή τους, ενώ την ίδια ώρα σχεδιάζουν το επόμενό τους ταξίδι.